Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Νηράκης και αυτό το βίντεο είναι για το κανάλι μου στο YouTube και το techsense.gr. Σήμερα θα δούμε τα Windows 8. Τι λοιπόν μας επιφυλάζει η Microsoft για τις 23 Οκτωβρίου, όπου θα βγουν σε ευρεία κυκλοφορία σύμφωνα με τις δηλώσεις της Microsoft. Λοιπόν, όπως βλέπετε, αυτή εδώ είναι η οθόνη έναρξης. Πλέον το μενού έναρξης έχει αντικατασταθεί από αυτό την οθόνη, η οποία είναι πλήρως εξατομικευόμενη, ας το πούμε. Δηλαδή μπορείτε να αλλάξετε χρώματα κλπ. Από κάποιες καθιερωμένες ρυθμίσεις που έχει εγκαταστήσει, που έχει φτιάξει δηλαδή η Microsoft. Πάμε να τις δούμε λοιπόν. Εδώ πέρα είναι οι ρυθμίσεις. Εδώ πέρα είναι η οθόνη κλειδώματος. Μπορούμε να βάλουμε ένα οποιοδήποτε wallpaper θέλουμε από τα προεγκατεστημένα ή μπορούμε να ζητήσουμε κάποιο από τον υπολογιστή μας. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα notifications, δηλαδή να βλέπουμε τα notifications στο lock screen κατευθείαν και επιλέγουμε πώς ακριβώς θα εμφανίζονται οι ειδοποιήσεις στην οθόνη κλειδώματος. Στην οθόνη έναρξης λοιπόν τώρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορα χρώματα. Υπάρχουν διάφορες επιλογές που μπορείτε να τις δείτε στο preview εδώ πέρα. Εγώ αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ το γκρι πράσινο. Θα τα αλλάξω σε κάτι πιο πολύχρωμο, ας πούμε, για να δούμε την αντίθεση που μπορεί να γίνει. Θα το βάλω πράσινο πιο σκούρο. Και υπάρχουν διάφορα wallpaper, από τα οποία επίσης μπορούμε να επιλέξουμε. Το βλέπετε έτσι, το κάνω λίγο γρήγορα. Μπορείτε, αν θέλετε, να τα δείτε πιο αναλυτικά, να κάνετε pause και να τα παρατηρήσετε καλύτερα. Απλά μας πιέζει λίγο ο χρόνος και γι' αυτό κάνω γρήγορα. Λοιπόν, θα αφήσω αυτό εδώ, ας πούμε. Και μπορούμε να αλλάξουμε και την εικόνα λογαριασμού είτε σε εικόνα είτε σε βίντεο. Έχω κάνει μια ψιλοχιουμοριστική φωτογραφία και βήχω, ας πούμε, στη φωτογραφία. Ωραία. Κλείνουμε τις εφαρμογές καθ' αυτόν τον τρόπο. Αν θέλουμε να τις κλείσουμε τελείως όμως, δηλαδή να μην υπάρχουν ούτε στο multitasking. Αν θέλουμε απλά να την αποκρύψουμε, μπορούμε να κάνουμε το βελάκι μας κάτω αριστερά για να μας βγάλει αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι. Το πατάμε και βγάζει την οθόνη έναρξης. Εναλλακτικά, άμα έχουμε οθόνη αφής ή δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό για κάποιο λόγο, μπορούμε άνετα να κάνουμε το ποντίκι μας στην δεξιά γωνία και μπροστά πάνω για να μας βγάλει το Charms Bar. Αυτό λέγεται Charms Bar, δηλαδή μπάρα των μαγικών, να το πούμε έτσι. Μπορούμε να αναζητήσουμε οτιδήποτε θέλουμε στον υπολογιστή μας από εφαρμογές, ρυθμίσεις, αρχεία. Μπορούμε να ψάξουμε κατευθείαν στο κατάστημα χωρίς να χρειάζεται να ανοίξουμε την εφαρμογή. Όταν το πατήσουμε αυτό θα ανοίξει κανονικά η εφαρμογή, αλλά ας πούμε ότι είναι πιο εύκολο γιατί θα είμαστε σε μια εφαρμογή στο eBay, μας έρχεται να ψάξουμε κάτι στο store, κατευθείαν μπορούμε να το ψάξουμε στα ταξίδια, στο Bing, στο eBay, στο Google Chrome, προφανώς θα είναι στο Google, δεν ψάχνω αυτό, στο Lockpick για μια φωτογραφία. Αυτές είναι εδώ πέρα third party εφαρμογές που έχω κατεβάσει εγώ δηλαδή από το store. Θα το κοιτάξουμε το store σε λίγο, για κάποιο λόγο λέει ότι δεν υπάρχει. Διάφορα υπάρχουν εδώ πέρα, αθλητικά, αλληλογραφία, βίντεο, ειδήσεις, επαφές, καιρός, μουσική, οικονομικά, παιχνίδια, φωτογραφίες και χάρτες. Πάμε λοιπόν πάλι πίσω στην οθόνη έναρξης και πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτή η οθόνη έναρξης. Είναι σαν το Windows Phone 7 και 8. Έχουμε δηλαδή κάποια tiles τα οποία μπορούν να είναι είτε μικρά είτε μεγάλα. Αυτό είναι όπου μπορούμε να το κάνουμε όπως θέλουμε. Δηλαδή μπορούμε να πατήσουμε μικρότερο ή μεγαλύτερο. Όχι όμως σε όλα τα tiles, μόνο σε αυτά που είναι ενεργοποιημένο το μεγαλύτερο tile. Υπάρχει λοιπόν εφαρμογή για email, για ημερολόγιο, επαφές, μηνύματα, καιρός, επιφάνεια εργασίας, την οποία θα τη δούμε σε λίγο, ειδήσεις, αθλητικά, οικονομικά, φωτογραφίες, χάρτες, SkyDrive, Store και Google Chrome, ας πούμε. Υπάρχει και Firefox Nightly δηλαδή και Internet Explorer. Θα δούμε αν η Opera θα ετοιμάσει κάποιο μέτρο UI, ας πούμε. Ωστόσο δεν νομίζω ιδιαίτερα να μην εφεκτεί και πολύ το Opera. Βέβαια έχω και πολύ καιρό να το χρησιμοποιήσω γιατί δεν ξέρω αν ακόμα συνεχίζει να αναβαθμίζεται ή όχι.
Τέλος πάντων, επίσης έχουμε Bing ενσωματωμένο, βίντεο, ταξίδια, παιχνίδια, κάμερα και μουσική. Από εδώ. Από παιχνίδια δεν έχουμε κάτι. Ένα προκατευθυνμένο παιχνίδι, αλλά μπορείτε να κατεβάσετε από το store δωρεάν. Να αρκαλιευτεί, Pass Hedges. Αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι που λέγεται Tap Tiles, είναι ένα 3D ας πούμε παιχνίδι πολύ ωραίο. Για να σκοτώνεις την ώρα, δηλαδή δεν είναι κάτι σημαντικό, αλλά εντάξει. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε πώς είναι το κλασικό Windows που ξέραμε. Λοιπόν, έχουμε παράθυρα. Έχουμε πολλά παράθυρα. Μπορούμε να τρέξουμε όποια εφαρμογή desktop θέλουμε ή όχι. Τώρα ξέρετε, τα κλασικά Windows, έτσι είναι το UI τους, είναι τετράγωνα πλέον τα παράθυρα, χωρίς αέρο. Υπάρχει αυτόματη αλλαγή του χρώματος των παραθύρων σε περίπτωση που έχουμε κάποιο background το οποίο αλλάζει συνέχεια χρώματα. Όπως ας πούμε εγώ έχω βάλει ένα το οποίο αλλάζει συνέχεια και αυτό τέλος πάντων έχω κλείσει λιγάκι το τόνο του χρώματος και δεν φαίνονται τα χρώματα. Αυτό ανεβάσω λιγάκι και δεν υπάρχει τέτοια επιλογή. Τώρα δεν ξέρω γιατί δεν συμβαίνει, δεν δουλεύει αυτό. Συνήθως δουλεύει πάντως. Μάλλον είναι επειδή έχω δύο οθόνες και δεν ξέρει ποια από τις δύο να πρωτοδιαλέξει. Ωστόσο το taskbar έχει μια μικρή διαφάνεια, μικρή βέβαια. Ωραία, πάμε λοιπόν πάλι στην οθόνη έναρξης και πάμε να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια πράγματα τα οποία τα κάναμε από την έναρξη και τώρα πια που δεν υπάρχει πώς θα τα κάνουμε. Λοιπόν, καταρχήν υπάρχει ο τερματισμός λειτουργίας, ο οποίος ήταν στο μενού έναρξη και τώρα δεν υπάρχει το μενού έναρξη, οπότε πρέπει να δούμε πώς το κάνουμε. Πάμε λοιπόν εδώ στο Charms Bar, όπως το είπαμε πριν, ρυθμίσεις, λειτουργία και τερματισμός, αναστολή λειτουργίας και επανεκκίνηση. Μπορούμε να διαλέξουμε κάποια από αυτά. Επίσης μπορούμε να ενεργοποιήσουμε και να απενεργοποιήσουμε τα toast notifications, έτσι λέγονται, είναι οι ειδοποιήσεις των εφαρμογών, τον ήχο, το δίκτυο, αν είναι tablet και λοιπά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε από εδώ τις ρυθμίσεις φωτεινότητας και το πληκτρολόγιο, η γλώσσα του πληκτρολογίου δηλαδή, υπάρχει, εγώ έχω αγγλικά και ελληνικά. Ωραία. Υπάρχουν και κάποιες ρυθμίσεις όπως πλακίδια, όπου μπορούμε να εμφανίσουμε κάποια εργαλεία διαχείρισης και να απαλείψουμε όλα αυτά εδώ πέρα είναι τα εργαλεία διαχείρισης. Ωστόσο εμένα δεν μου αρέσουν, γι' αυτό τα έχω κλειστά. Φαίνονται έτσι πολλά ας πούμε. Και μπορούμε να κάνουμε και απαλυφή των προσωπικών πληροφοριών από τα πλακίδια. Σε περίπτωση δηλαδή που θέλουμε να κάνουμε ένα βίντεο, πατάμε αυτό και όλες τις προσωπικές πληροφορίες, όλα τα live tiles μηδενίζονται, όπως είδατε τώρα. Και ξαναρχίζουν μετά, άμα ξανανοίξετε τις εφαρμογές θα ξαναενεργοποιηθούν. Ωραία. Για να προγραμματίσουμε κάποια Windows 8 εφαρμογή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Visual Studio 2012. Εγώ χρησιμοποιώ το Release Candidate. Σε λίγο θα βγει και το τελικό, αν δεν έχει βγει ήδη, δεν ξέρω. Ωραία. Εδώ πέρα είναι το Office 2013 Preview. Έχει Excel, Access, OneNote, Publisher, Outlook και Word, τα οποία θα τα δούμε σε διαφορετικό βίντεο. Αυτό είναι λοιπόν το Windows 8. Είναι μια αρκετά ωραία αναβάθμιση. Εγώ προσωπικά λατρεύω τα Windows 8 και το επόμενο μου tablet τα Windows 8 θα με έκανε να προδώσω την Apple και το επόμενο μου tablet να είναι Windows 8. Αλλά Windows 8 Pro, γιατί άμα πάρεις Windows 8 RT ας πούμε, δεν θα μπορείς να έχεις την επιφάνεια εργασίας, η οποία είναι ένα βασικό κομμάτι το οποίο ας πούμε με έχει οθήσει μπροστά Windows 8 για tablet. Ενώ είναι ας πούμε αυτό το μενού το οποίο είναι για tablet ουσιαστικά. Υπάρχουν και οι κανονικές εφαρμογές, μπορείτε να παίξετε Minecraft, μπορείτε να παίξετε διάφορες τέτοιες εφαρμογές οι οποίες δεν υπάρχουν. Μπορείτε να παίξετε League of Legends, μπορείτε να φτιάξετε ένα βίντεο στο After Effects. Όλα αυτά στο tablet σας, κάτι το οποίο εμένα με οθεί πάρα πολύ στο να αγοράσω ένα tablet με Windows 8 και έτσι πιστεύω ότι θα πράξω κιόλας. Για να αλλάξετε, μιας και το έκανα τώρα, για να αλλάξετε τα tiles, τη σειρά των tiles, μπορείτε απλά να κάνετε ένα drag and drop και να το σύρετε το εικονίδιο όπου θέλετε. Τα υπόλοιπα tiles προσαρμόζονται ανάλογα με το που θα το τοποθετήσετε.
Επίσης μπορείτε να πατήσετε εδώ πέρα, όπου θα κάνει το semantic zoom, έτσι λέγεται, και μπορείτε να ονομάσετε μια ομάδα. Ας πούμε μπορούμε να ονομάσουμε αυτήν Κύρια. Και άμα τώρα πατήσουμε εδώ πέρα, θα δούμε ότι λέει Κύρια εδώ πέρα. Εδώ πέρα θα μπορούσε να λέει κάποια άλλα, εδώ πέρα παιχνίδια, εδώ πέρα φανεργασία κλπ. Αυτά είναι λοιπόν τα Windows 8. Εγώ ανεπιφύλακτα σας τα προτείνω γιατί είναι καταπληκτικά, αλλά είναι και γούστα αυτά. Τι να σας πω, άμα προτιμάτε ένα tablet λίγο πιο για απλή χρήση, πιο γρήγορο, πιο εύχριστο κλπ, μπορείτε να επιλέξετε τα tablet της Apple. Αν θέλετε πάλι να μένει πιο εύκολα και γρήγορα από τα Windows, αλλά ταυτόχρονα είναι και προσαρμοζόμενα και κλπ, μπορείτε να επιλέξετε κάποια πρόταση με Android. Και αν θέλετε να έχετε αυτό το UI, το οποίο είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο, το Metro UI, το Modern UI, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, άμα σας αρέσει αυτό το UI, μπορείτε να επιλέξετε αυτό εδώ πέρα το λειτουργικό σύστημα, μόνο που νομίζω ότι τα άρτη δεν είναι και τόσο πολύ προσαρμοζόμενα όσο τα Windows 8 Pro. Ωστόσο, εγώ προτιμώ Windows 8 Pro. Εντάξει, μπορεί το Surface, ας πούμε, με Windows 8 Pro να είναι λίγο πιο παχύ και λίγο πιο βαρύ, ας πούμε, από το RT, αλλά πιστεύω ότι πραγματικά τα αξίζει τα λεφτά του και αυτή θα είναι μάλλον και η επιλογή που θα κάνω. Ευχαριστώ λοιπόν που είδατε το βίντεο. Γεια σας.